Σήμερα θα έχουμε και ψάρεμα, είναι απόγευμα κατά τις 6:30. Ετοίμασα το κονάρι μου με τη τσάντα μου και τώρα θα φύγουμε με τον ξάδερφό μου για ψάρεμα στο ποτάμι. Ξεκινήσαμε. Θα πάμε σε μια βύρα, δεν πρέπει να είναι νερόμυλο. Ελπίζω να μην έχουμε φασαρία. Είναι κάτι σκυλιά εκεί να τα γαβιούζουν. Θα τα πούμε στη βύρα. Στον δρόμο βρήκαμε ένα γεράκι. Δεν είναι πολύ μεγάλο, αλλά κάνει γύρω-γύρω. Κάτι πρέπει να έχει βρει. Αυτό. Να το. Δεν φαίνεται πολύ καλά, αλλά ναι, είναι γεράκι. Φτάσαμε. Εδώ είναι που ψαρεύουμε. Εκεί είναι ο νερόμυλος. Λέγεται ο νερόμυλος του ρίζου. Αυτή εδώ είναι η βύρα. Και εμείς θα ψαρέψουμε από εδώ πάνω. Μόλις έπιασα αυτό το ψάρι, θα το πάω μέσα, σίγουρα, είναι μικρούλικο. Απλά αυτό ότι έπιασα ένα ψαράκι. Άλλο ένα, λίγο πιο μεγάλο βέβαια. Θα το πιάσω να το. Αυτό μπορεί να έχει και μωράκια, βλέπω χοντρότσικο, δεν έχει την κυλίτσα. Και αυτό μέσα θα πάει. Να το, κάτσε να το πιάσω. Και αυτό μικρούλι είναι, και αυτό λογικά μέσα θα πάει. Ναι, μέσα θα πάει και αυτό. Και αυτό δεν έχει μωράκια. Εντάξει, αυτό. Ένα παιδιά. Αυτό είναι πιο μεγάλο και αυτό είναι έγκυος. Μέσα θα πάει και αυτό σίγουρα, είναι μικρούλι. Είναι με ζυμαράκι τέτοιο. Αυτό είναι λίγο πιο μεγάλο. Και αυτό λίγο και έτσι μεγαλούτσικο. Και αυτό έγκυος. Αυτά, γεια σας. Ο φως μου έβγαλε αυτό εδώ. Λέγεται μουστακάς. Ναι. Πού είσαι ρίξει κάτω από το τσιμέντο? Είχα ρίξει δίπλα από τον κορμό. Ναι. Και το είχα μισή ώρα μέσα. Αυτό εδώ είναι το καλύτερο ψάρι της ημέρας. Αλλά πιάνεται δύσκολα. Ναι. Άμα θέλετε μπείτε στο κανάλι του, θα σας το έχω στο τίτλο του βίντεο. Είναι Παναγιώτης κάτω παύλα X6V. Αυτό εδώ, νάτος. 6V. Αυτός εδώ. Θα το βάλω στον τίτλο. V6. Αυτό 6 είναι αυτό. Θα το βάλω στον τίτλο. Νάτος εδώ, πολύ όμορφος. Πουστακάς. Αυτό ήταν το βίντεο. Μαζέψαμε τα καλάμια. Να και ο Παναγιώτης και μαζεύει. Νύχτωσε. Είχαμε μερικά έτσι μικρά ψάρια, μπορώ να πω. Και ένα μεγάλο. Και άμα θέλετε να ανεβάσω κι άλλα, κάντε το καναλάκι. Εντάξει, καλή νύχτα, γεια σας.